Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε 3 διαφορετικά καταδυτικά γάντια της εταιρείας Crazy Sub, τα Tropical, τα Ultra Stretch και τα καινούρια Hex Grip. Τα Tropical έρχονται σε μια συσκευασία διχτάκι, την οποία μπορούμε να ξαναχρησιμοποιήσουμε, ενώ τα υπόλοιπα, τα Ultra Stretch, τα οποία έχω εδώ στα 2,5 χιλιοστά, έρχονται σε πλαστική συσκευασία, το ίδιο και τα Hex Grip. Και τα 3 γάντια είναι κατασκευασμένα και έχουν τη λογική του υποβρύχιου ψαρέματος και πάμε να δούμε τις διαφορές που έχουν, τις ομοιότητες, τα χαρακτηριστικά. Από τα συγκεκριμένα γάντια έχω χρησιμοποιήσει μόνο το Ultra Stretch, ωστόσο έχω χρησιμοποιήσει κατά καιρούς και γάντια τύπου Tropical, αλλά και γάντια τύπου Hex Grip. Το γάντι Tropical είναι το κλασικό καλοκαιρινό γάντι ψαροντούφεκου, το οποίο στην παλάμη έχει το υλικό αμάρα, αυτή τη δερματίνη ας το πούμε, και το οποίο στο πάνω μέρος της παλάμης έχει νεοπρέν 2 χιλιοστών. Το κλείσιμο του γαντιού γίνεται με βέλκρο και βλέπουμε ότι έχει έτσι ωραία εφαρμογή, κάθεται ωραία. Το θετικό με αυτά τα γάντια είναι σχετικά ελαφριά γάντια. Όταν βρέχεται το υλικό αμάρα μας δίνει πάρα πολύ καλή αφή, μας δίνει καλό πιάσιμο, ειδικά στο όπλο. Έχει και μια σχετική ανθεκτικότητα στην επαφή του χεριού μας με τα βράχια. Γενικότερα είναι ένα καλοκαιρινό γάντι. Βεβαίως πολλοί κόσμος το φοράει αυτό το γάντι όλο τον χρόνο, ακριβώς επειδή είναι ανθεκτικό στην επαφή με τα γάντια και επειδή μας δίνει καλή αίσθηση της σκανδάλης. Γενικότερα είναι οικονομικά γάντια, το συγκεκριμένο να πούμε στο τιμοκατάλογο του 2024 κοστίζει 26 ευρώ. Το επόμενο γάντι είναι το Ultra Stretch, ένα κλασικό καταδυτικό γάντι, το οποίο είναι κατασκευασμένο εξ ολοκλήρου από νεοπρέν και συγκεκριμένα 2,5 χιλιοστών, όπως σημειώνει εδώ ο κατασκευαστής. Εξωτερικά το νεοπρέν έχει μικρά πλαστικά εξογκώματα, τα οποία θα βοηθήσουν στο καλό πιάσιμο του όπλου, του μαχαιριού ή του εξοπλισμού γενικότερα. Τα συγκεκριμένα γάντια να πούμε ότι έξω από 2,5 χιλιοστά κυκλοφορούν και σε 3,5 και σε 5. Και το καλό που έχουν αυτά τα γάντια είναι ακριβώς επειδή αποτελούνται από νεοπρέν, μας παρέχουν πολύ καλή θερμομόνωση, έχουν πολύ καλή θερμοπροστασία και στο συγκεκριμένο των 2,5 χιλιοστών, ακριβώς επειδή δεν είναι πολύ χοντρό, θα μας δώσει και αυτό καλό πιάσιμο στο όπλο και καλή αίσθηση στη σκανδάλη. Γενικότερα, αυτά τα γάντια θα έλεγα ότι χρησιμοποιούνται και σε άλλες καταδυτικές δραστηριότητες, όπως την αυτόνομη κατάδυση ή την ελεύθερη κατάδυση, ακριβώς επειδή μας ζεσταίνουν και μας δίνουν την καλή αυτή μόνωση. Το μειονέκτημα αυτού του γαντιού είναι το ευαίσθητο υλικό, το οποίο έχει και το οποίο στην επαφή με τα βράχια αρκετά γρήγορα φθύρεται, με αποτέλεσμα να δημιουργήσει εδώ πέρα τρύπες στα σημεία που τα δάχτυλα ακουμπάνε τα βράχια. Κατά τα άλλα είναι ένα πολύ ωραίο γαντάκι, κάνει πολύ καλή εφαρμογή όπως βλέπετε και όσο πιο χοντρό, 3,5 ή 5 χιλιοστά, μας δίνει καλύτερη θερμομόνωση. Ωστόσο, αντίστοιχα, η αίσθηση της αφής και ο χειρισμός του εξοπλισμού γίνεται πιο δύσκολος όσο χοντραίνει το υλικό. Το καταλαβαίνετε αυτό. Αλλά θα γίνει και λίγο πιο ανθεκτικό στην επαφή, δηλαδή θα αργήσει να χαλάσει. Τα συγκεκριμένα γάντια στον τιμοκατάλογο του 2024 κοστίζουν 38 ευρώ. Είναι σχετικά ακριβά γάντια. Να πούμε ότι αυτά τα γάντια κυκλοφορούν στην αγορά πολλά χρόνια. Τα καινούρια γάντια της Crazy είναι τα Hex Grip, τα οποία είναι ένα έτσι, σχετικά καινούριο στυλ γαντιών που χρησιμοποιούνται στην κατάδυση και συγκεκριμένα στο ψαροντούφεκο. Είναι στυλ γαντιών που θυμίζουν αυτά τα γάντια εργασίας και τα οποία μας παρέχουν καλή προστασία από το κόψιμο και το συγκεκριμένο μοντέλο
εκτός από την προστασία που μας παρέχει στο κόψιμο, μας παρέχει και προστασία στο τρύπημα. Διαβάζουμε εδώ πέρα στο καρτελάκι του γαντιού ότι έχει αντίσταση στο κόψιμο κατηγορίας 4 και αντίσταση στο τρύπημα κατηγορίας 3. Αυτό, έτσι με μια σύντομη έρευνα που έκανα, σημαίνει ότι η δύναμη που χρειάζεται για να κοπεί το γάντι με ένα μαχαίρι, το βάρος που θα βάλουμε δηλαδή στη λεπίδα είναι γύρω στο 1,5 κιλό, τότε κόβεται. Με λιγότερη δύναμη, ας το πούμε έτσι, το γάντι έχει αντίσταση. Ενώ για το τρύπημα, αν υποθέσουμε ότι έχουμε μία μύτη μολυβιού, θα χρειαστεί δύναμη περίπου 6 κιλών για να τρυπήσει το γάντι. Βέβαια, αυτό όπως καταλαβαίνετε, σε πολύ πιο μυτερά πράγματα, όπως είναι π.χ. το αγκάθι ενός ψαριού, πιθανότατα να γίνει πιο εύκολα. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, το υλικό που έχει στην παλάμη και το οποίο βλέπουμε είναι ραμμένο πάνω στην παλάμη, έχει αυτή την ιδιότητα και την αντίσταση στο τρύπημα. Το υλικό αυτό που έχει το συγκεκριμένο γάντι και το οποίο μας προσδίδει αυτή την αντίσταση στο κόψιμο, είναι πλεκτό υλικό από ίνες νταϊνίμα, φαντάζομαι, ή κάποιο άλλο είδος υλικού το οποίο είναι ανθεκτικό. Είναι ωραία αυτά τα γάντια, είναι πάρα πολύ ανθεκτικά. Έχω χρησιμοποιήσει και εγώ γάντια από υλικό νταϊνίμα, παρόμοιας λογικής και κατασκευής, και έχω να πω ότι πράγματι είναι γάντια αθάνατα, ειδικά στα ακροδάχτυλα που είναι το ευαίσθητο σημείο λόγω της επαφής με τα βράχια. Δεν χαλάνε ποτέ, πραγματικά, δηλαδή έχω γάντια νταϊνίμα 4 χρόνια και δεν έχει το σημείο επαφής των ακροδάχτυλων, δεν έχει πάθει τίποτα. Ωστόσο και αυτά, λόγω ακριβώς της κατασκευής τους, δεν προσφέρουν καμία μόνωση. Είναι γάντια δηλαδή τα οποία μας φέρουν σε επαφή με τη θερμοκρασία του νερού, κανονικά. Ωστόσο είναι ανθεκτικά γάντια, ιδανικά θα έλεγα για υποβρύχιο ψάρεμα και ειδικά ακριβώς επειδή δεν έχουν αρκετό υλικό, μας δίνουν και καλή αίσθηση της αφής και της σκανδάλης. Το συγκεκριμένο τώρα, το Hex Grip, εντύπωση κάνει στο από πάνω μέρος του γαντιού. Βλέπουμε εδώ πέρα ραμμένα πάλι κάποια προστατευτικά, τα οποία, να πω την αλήθεια, θυμίζουν γάντια μοτοσικλέτας. Δεν ξέρω πού μπορεί να χρησιμεύσουν αυτά τα προστατευτικά και δεν ξέρω αν δυσκολέψει και το δάχτυλο εδώ πέρα, όπως θα μπει στην υποφυλακτήρα της σκανδάλης, ο παραπανίσιος όγκος αυτός μας δυσκολέψει. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, η κίνηση δεν φαίνεται να δυσκολεύεται από αυτά τα προστατευτικά και να πούμε ότι και αυτό έχει βέλκρο, το οποίο είναι πρακτικό, γιατί πράγματι αυτού του είδους τα γάντια με τον καιρό το πρόβλημα που παρουσιάζεται είναι ακριβώς εδώ, χάνει την ελαστικότητα που έχει το υλικό σε αυτό το σημείο, με αποτέλεσμα εδώ να ανοίγουν πολύ και να μπαίνει το νερό και ενοχλεί. Ωραίο γάντι το Hex, να πω την αλήθεια θα το χρησιμοποιήσω στις καταδύσεις μου. Η λιανική τιμή του συγκεκριμένου για το 2024 είναι στα 50 ευρώ. Είναι αρκετά ακριβό γάντι, το πιο ακριβό της συλλογής μας. Αυτά λοιπόν ήταν τα 3 γάντια που επέλεξα να σας παρουσιάσω της εταιρείας Crazy Sub. Το Hex Grip, το οποίο είναι καλοκαιρινό γάντι αντοχής και όπως είπαμε έχει πιστοποίηση στο κόψιμο και στο τρύπημα. Τα High Stretch, τα κλασικά ας πούμε γάντια της Crazy Sub, κατασκευασμένα εξ ολοκλήρου από νεοπρέν και τα οποία στα 2,5 χιλιοστά, ξαναλέω, θεωρώ ότι είναι ένα ιδανικό γάντι το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στο ψαροντούφεκο. Κυκλοφορούν και σε πιο χοντρά νεοπρέν, 3,5 και 5 χιλιοστών. Και τέλος ένα, ας το πούμε, ενδιάμεσο, το οποίο έχει και λίγο νεοπρέν στο πάνω μέρος της παλάμης και το συνθετικό αμάρα, το οποίο είναι λίγο πιο ανθεκτικό από το καθαρό νεοπρέν, ωστόσο δεν συγκρίνεται με την ανθεκτικότητα του Hex Grip και του υλικού που διαθέτει. Μας δίνει πολύ καλή αίσθηση στην αφή και την σκανδάλη κατ' επέκταση. Αυτά είναι λοιπόν τα 3 γάντια, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.